Σήμερα πηγαίνουμε στο Βατικανό με τη μεγαλύτερη εκκλησία του κόσμου, τον Άγιο Πέτρο, και να δούμε τα μυστήρια και τα περίεργα που λέει ο θρύλος. Ο Πάπας μας περιμένει για τσίπουρο, για Τσίπουρο. Πάμε τώρα λιμοντσέλο. Πάμε στο Βατικανό. Παίρνουμε το, ποιο είναι, 916 λεωφορείο που φεύγει από την Τούρτα και κάνει κάνα τεταρτάκι να πάει, σε αφήνει έξω από την πύλη του Βατικανού. Το Βατικανό, είπαμε, είναι ανεξάρτητο κράτος, έχει και το δικό του νόμισμα, ευρώ έχει δηλαδή, αλλά έχει δικές του αναπαραστάσεις απάνω. Και ναι, ελπίζουμε. Να πάρουμε κάτι, να ψωνίσουμε κάτι. Σίγουρα θα έχει. Πολλοί στέλνουν και γράμματα από εκεί για να έχουν γραμματόσημο του Βατικανού απάνω. Έχει ταχυδρομικό γραφείο. Θα το κάνεις, θα δούμε. Θα στείλουμε ένα γράμμα. Και η είσοδος στην εκκλησία, την τεράστια, τον Άγιο Πέτρο, είναι δωρεάν, δεν πληρώνεις για να μπεις στην εκκλησία. Πληρώνεις όμως για τα μουσεία, τους κήπους, πληρώνεις κοντρά, ναι. Και έχει και τεράστιες ουρές, την καπέλα Σιξτίνα και όλα αυτά τα ωραία για τους εραστές της τέχνης της αναγέννησης. Εδώ είμαστε λοιπόν στο κράτος του Βατικανού, που έχει αρχηγό του βέβαια τον Πάπα. Έχει τη δική του σημαία και το δικό του νόμισμα. Εκδίδει γραμματόσημα δικά του και διαθέτει και ραδιοφωνικό, ακόμα και σιδηροδρομικό σταθμό. Διαθέτει ακόμα και ένοπλη δύναμη με τη φρουρά των Ευγενών και βέβαια τους ελβετούς φρουρούς του Πάπα. Περάσαμε την ουρά και μπήκαμε μέσα. Πάμε στον Άγιο Πέτρο. Μπήκαμε λοιπόν σε ένα από τα εντυπωσιακότερα κτίρια του κόσμου, τη Βασιλική του Αγίου Πέτρου. Η ιστορία όμως που βρίσκεται πίσω από το χτίσιμο της Βασιλικής είναι αρκετά πολυτάραχη. Στην αρχή ο χώρος αυτός ήταν νεκροταφείο και πέρασε στα χέρια του αυτοκράτορα Καλιγούλα, ο οποίος τον έκανε υπόδρομο. Αργότερα, την εποχή του Νέρονα, το 68 μετά Χριστόν, έγιναν εκεί πολλές σφαγές χριστιανών, τους οποίους ο Νέρονας τους θεωρούσε εχθρούς της ανθρωπότητας, έλεγε. Ο τόπος για τη δημιουργία της εκκλησίας βασίστηκε στο γεγονός πως ο ίδιος ο Άγιος Πέτρος σταυρώθηκε εκεί, στην κορυφή του λόφου του Βατικανού, έχοντας το κεφάλι προς τα κάτω, γιατί θεωρούσε πως ήταν ανάξιος να μαρτυρήσει με τον ίδιο τρόπο με τον Χριστό. Γι' αυτό βλέπουμε και τον ανάποδο σταυρό εκεί στο Βατικανό. Πιθανολογείται λοιπόν πως εκεί κάπου βρίσκεται ο τάφος του. Η μόνη όμως μαρτυρία γι' αυτό την έχουμε από το Γάιο το 200 μετά Χριστόν. Υπήρχαν έτσι προσπάθειες που αναζητούσαν τα οστά του Αποστόλου, αλλά παρατηρήθηκαν κάποιες περίεργες συμπτώσεις. Ο Πάπας Ουρβάνος, ο 8ος, αρρώστησε, δεκάδες εργάτες πέθαναν με μυστήριο τρόπο και πίστευαν πως ο Άγιος δεν ήθελε να ταραχτεί η ησυχία του. Αυτά ήταν αρκετά για να σταματήσουν οι έρευνες για 300 χρόνια. Ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος όμως, μετά την νομιμοποίηση του χριστιανισμού με το διάταγμα των Μεδιολάνων, αποφάσισε να χτιστεί ένας ναός εκεί στο σημείο που ήταν έξω από την πόλη. Η Βασιλική του Κωνσταντίνου έμοιαζε με άλλο ένα μεγάλο κτίριο διοίκησης, αλλά είχε σχήμα σταυρού. Η μεγάλη όμως αλλαγή ήρθε με την εκλογή του Πάπα του Ιούλιου του Δεύτερου, ο οποίος έδωσε εντολή να γκρεμιστεί εκείνη η Βασιλική, έργο σχεδόν 1200 χρόνων, και να χτιστεί η καινούρια. Η κατεδάφιση της πήρε πάνω από έναν αιώνα. Το εσωτερικό του ναού το ανέθεσε ο Ιούλιος ο Δεύτερος στο γνωστό βέβαια Μιχαήλ Άγγελο και είχε ο Πάπας εκεί την επιθυμία να ταφεί στο κέντρο
του Αγίου Πέτρου. Όμως δεν πρόλαβε γιατί πέθανε νωρίτερα. Ο Μιχαήλ Άγγελος λοιπόν το 1626 τελείωσε τα έργα του εκεί πέρα και ο Ουρβάνος ο 7ος που ήταν τότε Πάπας εγγενίασε την καινούρια βασιλική. Πέρα όμως από τα εντυπωσιακά κτίρια και την τεράστια πλατεία βέβαια του Βατικανού υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο υπόγειο. Στο υπόγειο υπάρχουν υπολογιστές από όπου παρακολουθούνται οι εξελίξεις σε όλο τον κόσμο και σχεδιάζονται κινήσεις και στρατηγικές για τους επόμενους αιώνες. Σκεφτείτε τι γίνεται εκεί κάτω λοιπόν. Ελάχιστοι είναι αυτοί που έχουν τη δικαιοδοσία να μπουν εκεί στα δωμάτια αυτά που υπάρχουν κάτω από το έδαφος, που υπάρχουν και στοές και κρυφά περάσματα, βιβλιοθήκες, έτσι φανταστείτε τι υπάρχει τώρα εκεί από κάτω. Επίσης κάτω από τη βασιλική υπάρχει και η νεκρόπολη των παπών, όπου όσοι πάπες πεθαίνουν τους βάζουν εκεί κάτω από την εκκλησία. Κάποιους όπως βλέπετε και εδώ τους έχουν θάψει μέσα στην εκκλησία και συχνά πυκνά γίνεται και από ένας Άγιος εκεί. Πολλά ακούγονται για τον Πάπα, ότι θα είναι ο αρχηγός της πανθρησκείας, δηλαδή θα ενωθούν όλες οι θρησκείες με τελικό αρχηγό τον Αντίχριστο βέβαια. Και όπως έλεγε και ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, ο Πατροκοσμάς, τον Πάπα να καταράστε γιατί αυτός θα είναι η αιτία. Προφανώς για να έρθει ο Αντίχριστος και τα έσχατα χρόνια. Εμείς ήρθαμε λοιπόν εδώ, σας φέραμε και εσάς μαζί μας και όπως και να το δει κανείς είναι ένα εντυπωσιακό κτίριο με πολύ υπέροχα έργα τέχνης, αν το δει κάποιος σαν μουσείο δηλαδή, παρά σαν ένα πνευματικό χώρο. Η βάρκα εδώ που συμβολίζει την εκκλησία, αλλά νομίζω αυτή εδώ που έχουν είναι η βάρκα της πανθρησκείας, γιατί θα σας δείξω εδώ τις παραφωνίες που έχει. Βλέπετε εδώ έχει έναν Εβραίο, έχει μια μετανάστρια μουσουλμάνα. Αυτή τη δουλειά έχουν μέσα στην εκκλησία. Τους αγαπάμε βέβαια όλους εμείς, όλους τους ανθρώπους τους θέλουμε, αλλά δεν είναι μέσα στην εκκλησία δυστυχώς. Οπότε αυτό είναι μεγάλη παραφωνία εδώ στην πλατεία του Βατικανού και προφανώς συμβολίζει την πανθρησκεία που θέλουν να επιβάλλουν. Και φεύγοντας από το Βατικανό και πηγαίνοντας πάλι προς το σπίτι, κάναμε μία στάση σε ένα σούπερ μάρκετ το οποίο είναι σκαμμένο μέσα στο βράχο, σε ένα από αυτά τα μίνι Καρφούρ που υπάρχουν σε διάφορες γωνίες της Ρώμης. Έχει πολύ μεγάλη ποικιλία και καλές τιμές και αυτό, όπως και στο Lidl που πήγαμε στο πρώτο επεισόδιο. Εδώ πήρα και την πύρα μου την τοπική, τη Μορέτη, και βρίσκεις πάρα πολλά τοπικά προϊόντα. Αξίζει έτσι να τα δοκιμάσεις. Τυριά εδώ, κρέατα, ποτά, τα πάντα. Και σε πολύ καλές τιμές, σχεδόν σαν τις τιμές της Ελλάδος είναι. Ένα από τα βασικά έξοδα του ταξιδιού είναι βέβαια το φαγητό. Οπότε εμείς σχεδόν πάντα νοικιάζουμε διαμέρισμα με κουζίνα και τουλάχιστον μειώνουμε τα έξοδα του φαγητού.
Κάρτα. Grazie. Κοντά. 81 ή 628.